Με άξονά τους στην παράδοση, μικροί και μεγάλοι προσπαθούν να διατηρήσουν τα ήθη και τα έθιμα της περιοχής τους, ακόμη και μέσα στην Τζιμεντούπολη που ζούμε. Τα παιδιά πρώτα απ' όλα μαθαίνουν να συμβιώνουν με τους άλλους, να σέβονται τους άλλους όπως τους σέβονται και οι μεγάλοι τα παιδιά, να ακούνε τα τραγούδια, το τραγούδι έτσι διδάσκεται καλύτερα. Μια σπουδαία δουλειά, μια σπουδαία προσπάθεια του Γιώργου Δαλιάνη, τον οποίο τον έχουμε εδώ μαζί μας σήμερα με την ορχήστρα του, για να πούμε και λίγα τραγούδια έτσι μέρα που είναι. Να τους καλημερίσω όλους. Καλημέρα κύριε Δαλιάνη. Καλή σας μέρα. Συγχαρητήρια για αυτή την προσπάθεια που κάνετε. Είχαμε ξανά τραγουδήσει εδώ μαζί στο Πανόραμα. Μαζί σας είναι και στο λαούτο ο Κώστας Μούτσελος, στο βιολί ο Νίκος Μωραΐτης, στο τουμπερλέκι ο Αλέκος Σταματόπουλος. Τραγούδι ο Διαμαντής Δρουμελιώτης και ο Ευστάθιος Τσεντούρος και ο φίλος μας ο μικρός Νικόλας Δαλιάνης που μεγάλωσε πια και ακολουθεί τα βήματα των αδερφών του. Δεν ξέρω, ξέχασα κανένα κύριε Δαλιάνη? Όχι, αυτοί είμαστε. Αυτοί είμαστε, έτσι. Ωραία. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να πούμε κανένα τραγούδι. Να μην λέμε πολλά λόγια και χάνουμε το χρόνο μας. Τι λέτε? Καταρχάς, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο για την ημέρα που είναι. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα που είστε εδώ μαζί μας. Το έχουμε κάνει έτσι κάπως περίπου σαν έθιμο αυτό κάθε 25η Μαρτίου. Θα σας κυνηγάμε, θα σας βρίσκουμε όπου και να είσαστε. Εμείς θα ερχόμαστε. Ωραία, θαύμα. Με τραγούδια η μέρα σήμερα, το καλή να είναι τα τραγούδια, να τιμήσουμε τους ήρωες που ξεκινήσανε και τελειώσαν την Επανάσταση. Και χάρη στους οποίους είμαστε εμείς ελεύθεροι σήμερα για να κάνουμε ό,τι κάνουμε. Βεβαίως. Μόρνεψε το βράδυ, το γερωθώ
στα παλικάρια. Του, να λέει στα παιδιά του: παιδιά μου, ήρθε ο χινόπορος. Παιδιά μου, ήρθε ο χειμώνας. Κατέβασαν τα ρέματα, φαγκρίσαν τα λιμέρια. Ελάτε να σκορπίσουμε μπουλούκια να γίνουμε.